Γεια σας παιδιά, σήμερα θα καταστρέψουμε τη γη. Πολύ γρήγορα βέβαια. Και να διαλέξω. Διαλέξω αυτό το λέει. Πάτα. Δεν κάνει δουλειά. Αυτό. Δεν κάνει δουλειά, θα παγώσω αυτό που εδώ. Μείον. Θα το καταστρέψω τώρα, θα το παγώσω. Εντάξει, συνεχίζω. Πετάξουμε πολλά τέτοια. Αυτό τι κάνω. Πλήσε να μην είναι σπίτι. Θα πετάξω και πολλά τέτοια. Ήρθαν εξωγήινοι. Πάντα το ξέρω πως ήρθαν εξωγήινοι. Τι λέει ωραία. Εγώ εξωγήινοι από πότε. Κοιτάξτε. Τα έχω καταστρέψει όλα. Πάτε τα ρε. Σκυλιά, ρακινάκια. Εδώ, όπα. Σκοτεινοί άνθρωποι. Κανένας. Δύο, τέτοια. Ωραία. Σκουλικάκι, ωραία σκουλικάκι. Μπείτε σκουλίκια. Είπα θα καταστρέψω τη γη σε λίγη ώρα. Αυτό δεν το λέω σαν ψέμα. Ηλίθια γη. Sorry πω. Please μη φάτε. Σας παρακαλώ. Είναι καλός. Κοιτά το secret μου όπλο. Βασικά δεν είναι secret όπλο. Λοιπόν. Στα lasers. Αυτή η ακτίνα. Παμ. Την καταστρέψω. Ναι! Θα την καταστρέψω και με ένα πάρα πολύ γρήγορο τρόπο. Θα σου πάρω αυτά. Σε 3, 2, 1. Ενώσα. Τώρα. 3, 2, 1. Γη είχαμε. Έλα. Είχαμε γη. Σε ένα δευτερόλεπτο. Άντε bye.